Πάμε. Εντάξει, Σπύρο. Βάλουμε λίγο μπροστά, μαλάκα. Εδώ πετάει πλόκες και κάτω εδώ. Εκτός ότι από εδώ πέρα πετάει, δεν ξέρω, λάδια. Έλα λίγο να πάρει, έλα μαλάκα τώρα εντάξει. Ωραία. Γύριστη, να κάτσω εγώ έτσι, αυτό λέω, να είμαστε λίγο σωστά. Όχι να είμαστε με την ψυχή στο στόμα. Μιλάμε, τώρα λίγο να ρίξεις τα χέρια, όταν πάρει το χέρι σου, βάστα τη εδώ, με αυτό, αν μπορείς. Γιατί κάνει, όταν μαρσάρει και από μόνη της. Ρε Μάρς. Πάμε.